Υπέροχα μου πλάσματα. Καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα. Χρόνια πολλά. Καλή Σαρακοστή να έχουμε και του χρόνου με υγεία να είμαστε όλοι καλά και να ανταμώσουμε έστω και από εδώ. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούργια εγγραφή, με κάθε σχόλιο, με κάθε like που κάνετε. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Εννοείται πάμε να το κάνουμε αμέσως. Οι εκπλήξεις της εβδομάδας και το προσωπικό σου μήνυμα. Ή το προσωπικό σου μήνυμα και οι εκπλήξεις της εβδομάδας. Πάντοτε ξεκινάμε από τις εκπλήξεις της εβδομάδας, αλλά για το προσωπικό σου μήνυμα επιλέγεις ροζ χαλαζία, πορτοκαλί ασβεστίτη, λευκό χαλαζία. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, μπορεί να είναι μια πάρα πολύ ωραία απεικόνηση εδώ της συγκεκριμένης κάρτας, αλλά εντάξει, φαίνεται ότι κάτι συμβαίνει, έτσι δεν είναι? Βέβαια δεν είναι τίποτε το φοβερό και το τρομερό και σίγουρα δεν είναι και έκπληξη, για να είμαστε μεταξύ μας ειλικρινείς, αν μη τι άλλο. Δύο σπαθί είναι μια κάρτα η οποία προσπαθεί να φέρει ισορροπίες ανάμεσα σε αντικρουόμενες δυνάμεις, οι οποίες δεν μπορούν να τα βρουν μεταξύ τους. Μπορεί να γίνει μια παρεξήγηση, μπορεί οτιδήποτε και κάπου έτσι υπάρχει ένα πρόβλημα, ένα θέμα. Έχει ενέργεια, την ενέργεια του ειρηνοποιού η κάρτα, προσπαθεί να φέρει ισορροπίες, οι οποίες είναι λεπτές και εύθραυστες. Παρόλα αυτά όμως είναι και ανακουφιστικές. Είναι αυτό το ουφ που πολλές φορές μπορεί να λέμε όταν με έναν τρόπο γίνεται μία αποσυμπίεση της υπερβολικής πίεσης, της υπερβολικής έντασης. Κάτι τέτοιο λοιπόν φέρνει αυτό το διαράκι, συν βεβαίως του ότι πολλές φορές αναφέρεται σε γεγονότα, μάλλον σε αποφάσεις, με συγχωρείτε, που ενώ γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι πρέπει να πάρω μία απόφαση, αυτή την απόφαση πρέπει να την πάρω, τέλος. Υπάρχει ένας προβληματισμός, υπάρχει μια ανασφάλεια, μια αγωνία, κάτι, ένας φόβος και δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να πάρουμε την απόφαση που ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι πρέπει οπωσδήποτε να πάρουμε. Για να δούμε η επόμενη, θα έχει καμιά καλύτερη έκπληξη? Παιδιά, αυτή η εβδομάδα λίγο ζόρικη μου φαίνεται. Φυσικά ευτυχώς όλα είναι μικρή αρκάνα. Εδώ που μπορώ να βρω μία συνέχεια, ξέρετε, με την προηγούμενη κάρτα. Δηλαδή, κάποιες φορές το δύο σπαθί, επειδή τα σπαθιά δεν γνωρίζουν συναίσθημα, βάζουν όλα με τη λογική, τα επεξεργάζονται. Και κάποιες φορές λοιπόν σημαίνει η κάρτα αυτή ότι παγώνω την καρδιά μου, παγώνω το συναίσθημα, δεν θέλω να ξαναπονέσω, δεν θέλω, τέλος. Εδώ λοιπόν που έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι απαθής, είναι αδιάφορος προς αυτά που του προσφέρουν οι άλλοι, μπορεί και αυτός να είναι πληγωμένος εδώ ή πληγωμένη. Και γι' αυτό το λόγο να μένει απαθής. Φυσικά αυτή είναι μια κατάσταση που δεν μπορεί να διατηρηθεί για πολύ μεγάλο διάστημα, μια και στη φύση μας είναι το συναίσθημα. Και επίσης εδώ η συμβουλή της κάρτας είναι ότι
βγες όσο το δυνατόν γρηγορότερα από αυτή την απάθεια ή την γκρίνια, έτσι, γιατί έχει και πολύ γκρίνια αυτή η κάρτα, μου φταίνε οι πάντες και τα πάντα. Έχει πολλά τέτοια, έχει αρκετές τέτοιες ενέργειες και λέει η κάρτα ότι κοίτα να δεις, μπορεί να σου γίνει μια εξαιρετική πρόταση και εσύ να μην τη δεις, να μην την ακούσεις. Γιατί ακριβώς είσαι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη εκεί μέσα σε ένα κουτάκι και δεν θες να βγεις παρά έξω να δεις τι γίνεται. Και έχεις το μυαλό σου επικεντρωμένο μόνο σε ένα πράγμα. Ναι, εντάξει, το καταλαβαίνω. Αυτή τη βδομάδα υπάρχουν λίγο βαριές ενέργειες. Οκ, δεν πειράζει. Μια εβδομάδα είναι, θα περάσει. Λοιπόν, έχουμε περάσει και πολύ χειρότερα. Κρεμασμένος, γιατί εντάξει, οκ, δεν έχουμε και καμιά τραγωδία έξω και μακριά. Λοιπόν, κρεμασμένος, αποφάσεις, παιδιά, διλήμματα, απόσυρση, προβληματισμός, θυσία, σε κάποιες περιπτώσεις. Κάποια μπορεί να αποφασίσουν να θυσιαστούν μπροστά στο πρέπει και το θέλω. Εκεί είναι η μεγαλύτερη σύγκρουσή μας κιόλας, πιστεύω, το πρέπει και το θέλω. Το θέμα είναι ότι στην σύγχρονη εποχή που ζούμε, σε αυτή την εποχή που ζούμε, οι ψυχίατροι, οι ψυχολόγοι, το κραυγάζουν αυτό το θέλω, ότι αυτό πρέπει να είναι μπροστά. Αυτό να παίρνει τις αποφάσεις της ζωής μας. Παρ' όλα αυτά δεν είμαστε όλοι έτοιμοι για κάτι τέτοιο. Ίσως και το εύχομαι οι επόμενες γενιές να στηρίξουν εκεί την ανάπτυξή τους και τις κατευθύνσεις τους, στο προσωπικό τους θέλω. Εν πάση περιπτώσει εδώ υπάρχει μία απομάκρυνση, μπορεί να νιώσετε την ανάγκη να απομονωθείτε, να σκεφτείτε και να πάρετε κάποιες σοβαρές αποφάσεις για τη ζωή σας. Αυτό που θα σας μεταφέρω, αυτό που αναφέρεται στην ερμηνεία της κάρτας, ότι για να φέρεις στη ζωή σου μια αλλαγή, θα πρέπει να αλλάξεις τον τρόπο που σκέφτεσαι, τον τρόπο που αντιμετωπίζεις τα πράγματα, καθώς επίσης θα πρέπει να συνειδητοποιήσεις ότι δεν είναι δυνατόν ποτέ να προχωράς μπροστά, να κάνεις καινούρια πράγματα και να παίρνεις μαζί σου, να κουβαλάς όλο σου το παρελθόν, έτσι όπως ήταν, ανθρώπους, καταστάσεις και οτιδήποτε άλλο. Δεν γίνεται. Όσες και όσοι είστε σε μια τέτοια φάση, πάρτε το χρόνο σας, μην πιέσετε απολύτως τίποτα. Αυτά για τις εκπλήξεις της εβδομάδας, εντάξει, εδώ που τα λέμε δεν πειράζει, δεν είχε και εκπλήξεις, τι να κάνουμε, πρώτα ο Θεός καλά να είμαστε την ερχόμενη εβδομάδα, βλέπουμε. Να δούμε τώρα και το προσωπικό σου μήνυμα. Τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα, για να δούμε. Τι ωραία αγαπημένες και αγαπημένοι. Να, εσείς έχετε ωραία πράγματα. Εσείς έχετε εκπλήξεις. Οκ, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Κάρτα που την αγαπώ. Είναι ο τρελός. Δηλώνει τα καινούργια ξεκινήματα. Και βεβαίως μπορεί να μην είναι και ακριβώς με την έννοια του καινούριου ξεκινήματος. Μπορεί εσείς να τη δείτε αλλιώς, όπως το λένε έτσι, λαϊκιστή. Να σας γυρίσουν όλα και να δείτε τον κόσμο διαφορετικά. Και αυτό είναι ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Μπορεί να είστε σε μια μεταβατική περίοδο, η οποία έτσι έχει συμβεί μια αλλαγή στη ζωή σας και πραγματικά
είστε τώρα στη φάση που πάτε σε κάτι διαφορετικό, σε κάτι καινούριο και αυτό μπορεί να είναι σε κάθε τομέα της ζωής σας και φυσικά εγώ θα σας ευχηθώ πολύ καλή επιτυχία να έχετε σε ό,τι και αν είναι αυτό το καινούριο που έρχεται στη ζωή σας, είτε γιατί εσείς το έχετε καλέσει να έρθει, είτε γιατί εσείς το έχετε προκαλέσει, είτε σαν μία πολύ ευχάριστη έκπληξη. Ό,τι και αν είναι, θεωρώ ότι θα είναι κάτι καταπληκτικό. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε. Μάλιστα, 4 πεντάκτηνο. Για κοιτάξτε εδώ αυτόν, τον βλέπετε. Τον βλέπετε καλά, πώς κρατάει τα πεντάκτηνα εκεί τα χρυσά. Σου λέει τίποτα, κανείς δεν θα μου τα πάρει. Καταπληκτική απεικόνηση έχει στη συγκεκριμένη ταρό η κάρτα. Είναι to the point, 100% to the point, δηλαδή ακριβώς, είναι just. Λοιπόν, εδώ έχουμε την κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Και η κτήση και η κτητικότητα αναφέρεται σε οτιδήποτε. Άρα εδώ δεν έχουμε μία ιδιαίτερα θετική κάρτα αναφορικά με τις σχέσεις, με οτιδήποτε άλλο, δηλαδή με περιουσιακά, με εργασιακά, με χρήματα, είναι σούπερ. Εντάξει, δεν το συζητώ. Είναι η κάρτα της αποταμίευσης, της οικονομικής εξασφάλισης κλπ. Όμως, στα αισθηματικά, εκεί σας χτυπάω ένα ωραίο καμπανάκι και σας λέω τα εξής. Ότι όταν κάποιον τον θεωρούμε ότι είναι κτήμα μας, είναι πολύ λογικό να δημιουργούνται παρεξηγήσεις, σκηνές, όλα αυτά. Οπότε αυτό θέλει λίγο αναθεώρηση, καθώς επίσης και το ότι μένω σε μία σχέση η οποία όμως επί της ουσίας έχει τελειώσει. Αλλά εγώ μένω εκεί πεισματικά, λέω όχι, εκεί θα μείνω. Και αυτό τροφή για σκέψη. Πάμε, για τα οικονομικά όμως είπαμε, φυσάτε έτσι, δεν σας πιάνει κανείς. Τέλεια. Βασίλισσα πεντάκτηνο, καταπληκτικό. Εσείς βέβαια μπορεί να φιλοξενήσετε και κάτι συγγενείς, δεν αποκλείεται αυτό. Ένα. Δεύτερον, εγώ καιρός εδώ. Μια εξαιρετική κάρτα, γιατί έχει πολύ ωραίες ενέργειες, έχει σταθερότητα, έχει ασφάλεια, έχει πίστη, έχει αφοσίωση, έχει καλά οικονομικά, έχει αυτήν την αίσθηση πραγματικά της ασφάλειας και της πληρότητας, αν θέλετε, πολλές φορές, που έρχεται στη ζωή μας όταν νιώθουμε σαν να είμαστε μέσα σε ένα κουκούλι προστατευμένοι. Χωρίς αυτό να είναι έτσι, δηλαδή δεν θα μπείτε σε ένα κουκούλι, θα έχετε αυτήν την αίσθηση όμως. Είναι μια κάρτα που φέρνει ωριμότητα, που φέρνει σοφία. Βασίλισσα έχουμε εδώ. Μπορεί να είστε εσείς, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που υπάρχει στη ζωή σας ή που θα έρθει στη ζωή σας. Μπορεί να είναι η μαμά σας, μπορεί οποιοσδήποτε. Πάντως, όποιος και όποια κι αν είναι, έχει τόσο ωραίες ενέργειες και τόσο χρήσιμες. Είναι ρεαλίστρια. Αντιμετωπίζει τα πάντα με μία απόλυτα γιωμένη αντίληψη. Σου λέει στο εδώ και τώρα, αυτό πρακτικά θα κάνουμε, αυτό, εκείνο, το άλλο. Είναι ο άνθρωπος βράχος δίπλα μας. Οπότε έχετε πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και όλα σούπερ. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.